Ας περάσουμε σε άλλο θέμα. Το Χαϊδάρι εξακολουθεί να κάνει τη ζωή ποδήλατο στους τολμηρούς που επιμένουν να κάνουν πεντάρ στους δρόμους. Όμως, παρόλα αυτά, κάτι φαίνεται να αλλάζει. Στην Ελλάδα, της αυτοκινητολατρείας και της σχεδόν ανύπαρκτης ποδηλατικής παιδείας, οι ποδηλάτες οργανώνονται σε ομάδες και blogs, συναντιούνται, διεκδικούν, έστω και αν το έδαφος δεν είναι πρόσφορο. Ας παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ του Γιώργου Διαμάντη. Ποδηλατόδρομος, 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 ποδηλατόδρομος. Αυτό είναι το σωστό. Ποδήλατα στις πόλεις, στους δρόμους, στο μετρό. Αυτό είναι το σωστό. Ποδήλατα στις πόλεις, στους δρόμους, στο μετρό. Θέλουμε ποδηλατόδρομους. Πότε τους θέλουμε? Τώρα! Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Βρισκόμαστε έξω από την Δημαρχία του Χαϊδαρίου για μια πρωτόγνωρη για τα δεδομένα της πόλης διαδήλωση με ποδηλάτες που διεκδικούν δικαιώματα. Για πάμε να δούμε ποια είναι η γνώμη τους και για ποιο λόγο διαδηλώνουν. Θα προχωρήσουμε στον πρώτο διαδηλωτή. Γιατί είπατε μας το ποδήλατο ως μέσο μετακίνησης? Γιατί το ποδήλατο είναι ένα υγιεινό, οικονομικό και οικολογικό μέσο μεταφοράς. Ευχαριστούμε. Πάμε στον επόμενο διαδηλωτή. Γιατί προτιμάς το ποδήλατο από το γιοταχή? Διότι το ποδήλατό μου τρέχει και ανάγκη καύσιμα δεν έχει. Ευχαριστούμε. Πάμε στον επόμενο διαδηλωτή. Εσύ γιατί διεκδικείς ποδηλατόδρομο στην πόλη σου? Τέρμα πια οι αυταπάτες. Οι δρόμοι ανήκουν στους ποδηλάτες. Τι σου προσφέρει το ποδήλατο? Λίγο θα κουραστώ, πολύ θα γυμναστώ και καθόλου δεν θα ξοδευτώ. Ποιο είναι το σύνθημά σου για τους ποδηλατόδρομους? Πάμε αργά και απολαυστικά, διεκδικούμε δίκτυα ποδηλατικά. Ποιο είναι το σύνθημά σου για το ποδήλατο? Ρέδα και πετάρεις παίρνουν στο χάλι. Ποδηλατόδρομος, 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 ποδηλατόδρομος. Γιώργος Διαμάντης για το Χαϊδάρι TV. Κυρίες και κύριοι, με αφορμή την πρόσφατη ποδηλατοπορία που διαδραματίστηκε έξω από το χώρο του Δημαρχείου Χαϊδαρίου, βρισκόμαστε σήμερα στο γραφείο του Δημάρχου Χαϊδαρίου για να τον ρωτήσουμε για τους ποδηλατόδρομους στην πόλη μας. Κύριε Μαραβέλα, καλησπέρα σας. Το περιβάλλον σήμερα έχει ανάγκη περισσότερο από κάθε άλλη φορά τη βοήθειά μας, περιλαμβάνοντας και τη χρήση ποδηλάτων για τη μείωση καυσαερίου στην ατμόσφαιρα. Κατά την προεκλογική περίοδο, στις προγραμματικές σας δηλώσεις, είχατε εξαγγείλει τη δημιουργία ποδηλατοδρόμου στην πόλη μας. Μια τέτοια δράση που θα έδινε στην πόλη μας χαρακτήρα ευρωπαϊκό θα μπορούσε να υλοποιηθεί μέσω ΕΣΠΑ. Και πιο συγκεκριμένα μέσω του προγράμματος για την ανάπλαση υποβαθμισμένων περιοχών και την κατασκευή ποδηλατόδρομου στην περιφέρεια Αττικής. Για ποιο λόγο ο Δήμος μας δεν εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία για αναβάθμιση της πόλης, ώστε οι δημότες να έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν με ασφάλεια το ποδήλατο ως μέσο μεταφοράς? Πράγματι και κατά την περίοδο της προεκλογικής εκστρατείας, αλλά και μετά έγινε μια προσπάθεια που είχε δύο κατευθύνσεις, στην πληροφόρηση και στην ενημέρωση του κόσμου για τη χρήση του ποδηλάτου. Γι' αυτό, όπως ξέρετε, συμμετέχουμε σε όλες τις διαδημοτικές δράσεις που ευνοούν τις λεγόμενες, όπως είπατε και εσείς, ποδηλατάδες που γίνονται, κυρίως οι τρεις δήμοι, Εγάλεο, Αγίας Βαρβάρας και Χαϊδαρίου. Γιατί όμως τώρα η Δυτική Αθήνα στο σύνολό της δεν έχει ποδηλατόδρομους. Έχουμε κατεβάσει μια κοινή δράση διαδημοτική για ένα κοινό δίκτυο διαδημοτικών ποδηλατοδρόμων, κυρίως με στόχο να καλυτερεύσουμε την καθημερινότητα του πολίτη. Δηλαδή, τι εννοώ? Μιλάμε για τους ποδηλατόδρομους που θα είναι παράλληλα σε οδικά δίκτυα μεγάλα και θα έχουν και συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Εμείς με την προοπτική ότι θα ανοίξει, και ελπίζω όσο πιο σύντομα να γίνει αυτό, ο σταθμός του μετρό που είναι στα σύνορα Εγάλεο Χαϊδαρίου Αγίας Βαρβάρας, να δοθεί δυνατότητα σε κάποιον χαϊδαριώτη να χρησιμοποιεί το ποδήλατό του, να το αφήνει στο σταθμό του μετρό και μετά να κάνει την οποιαδήποτε μετακίνησή του προς όποια κατεύθυνση θέλει. Δυστυχώς, η περίοδο της κρίσης που όλοι βιώνουμε έχει αφήσει πίσω και τα έργα που χρηματοδοτούνται από το ΕΣΠΑ λόγω της μη δυνατότητας εθνικής συμμετοχής. Τι δυνατότητες υπάρχουν μέχρι τη λήξη της θητείας σας να έρθετε σε συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας, Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων για τη δημιουργία ποδηλατοδρόμων της πόλης μας? Είναι θέμα προτεραιότητας. Θεωρώ όμως, επειδή βιώνουμε, για να είμαστε ρεαλιστές, ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι στις προθέσεις σας η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση των δημοτών μας αναφορικά με την πρόθεση και την ασφαλή χρήση του ποδηλάτου? Και αν ναι, με ποιους τρόπους θα γίνει?
Βεβαίως, γι' αυτό όπως σας είπα και προηγουμένως, συμμετέχουμε σε όλες τις κοινές δράσεις που είτε έχουν φορέα υλοποίησης φορείς της κεντρικής πολιτείας όπως ήταν τα ανάλογα υπουργεία, είτε διαδημοτικές δράσεις, είτε και μόνοι μας στο Χαϊδάρι. Μαζί μας στο στούντιο η Μπέρη Χρυσικοπούλου από την κίνηση ποδηλατών Χαϊδαρίου Ορθοπεταλιές. Κυρία Χρυσικοπούλου, όλο και πιο συχνά βλέπουμε ποδηλάτες να διαμαρτύρονται για τη ρήπανση, το κυκλοφοριακό, την υποβάθμιση της ποιότητας ζωής, ενώ ταυτόχρονα αντιπροτείνουν ως εναλλακτικό μέσο μετακίνησης το ποδήλατο, με ταυτόχρονα δημιουργία δικτύου ποδηλατοδρόμων στην πόλη τους. Το ποδήλατο κερδίζει όλο ένα έδαφος τόσο στην καθημερινότητά μας, όσο και στη συνείδηση πολλών συμπολιτών μας. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό γνώρισμα αυτής της ποδηλατικής άνοιξης είναι οι δεκάδες βόλτες, τουλάχιστον 30, που γίνονται πλέον σε εβδομαδιαία βάση σε όλη την Αθήνα. Με ποιο τρόπο προσπαθείτε να διαδώσετε τη χρήση ποδηλάτου στην πόλη μας? Οργανώνουμε σεμινάρια για την ασφαλή οδήγηση καθώς και ποδηλατοδρομίες. Δώστε μας 3 τρόπους ασφαλής οδήγησης. Κράνος, φωσφοριζέ ταινίες για τις βραδινές πορείες και τήρηση αποστάσεων ασφάλειας από το ταχύ. Ποια είναι η πιο πρόσφατη ποδηλατοπορία που οργανώσατε? Το Νοέμβριο, μαζί με τα ποδήλατά μας στην Ιερά Οδό. Μαζί μας και ο Γιώργος Σαββηράς. Θελήσαμε να γνωρίσουμε την κυριότερη οδό της αρχαιότητας, η οποία συνέδε την Αθήνα με την Ελευσίνα και που διατηρήθηκε στην ίδια περίπου θέση που βρίσκεται και σήμερα. Έτσι γνωρίσαμε από κοντά τα σημαντικά ευρήματα των πρόσφατων αρχαιολογικών ανασκαφών. Ποιο είναι το όραμά σας για το Χαϊδάρι αναφορικά με την ποδηλατοκίνηση? Η ανάδειξη της Ιεράς Οδού με τη δημιουργία ποδηλατοδρόμου από τον Κεραμικό μέχρι τη Μονή Δαφνίου. Ιδιαίτερα για το τμήμα της που βρίσκεται στα όρια του Δήμου Χαϊδαρίου, θα προτείναμε από τον σταθμό του μετρό Αγία Μαρίνα μέχρι το Δαφνί την επέκταση των υπαρχόντων πεζοδρομίων με ταυτόχρονη ένταξη του ποδηλατοδρόμου σε αυτά, μια και το εύρος τους το επιτρέπει. Η διαδρομή είναι πολύ όμορφη και ενδιαφέρουσα. Κατά μήκος θα συναντήσει κανείς 2 αρχαίους ταφικούς περιβόλους, το βάθρο ενός αρχαίου ταφικού μνημείου, το νεοκλασικό δρομοκαΐτιο, θα περπατήσει δίπλα στον πανέμορφο Διομήδιο κήπο για να καταλήξει μέσα από μια καταπράσινη διαδρομή στη Βυζαντινή Μονή Δαφνίου. Ευχαριστούμε, κυρία Χρυσικοπούλου. Ο Γιώργος Διαμάτης, εκτός από δημοσιογράφος, είναι και φανατικός ποδηλάτης, μέλος της κίνησης ποδηλατών Χαϊδαρίου Ορθοπεταλιές. Αξίζει να προβάλλουμε την πρόταση που θα καταθέσουν οι Ορθοπεταλιές στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο για τη δημιουργία ποδηλατόδρομων στην πόλη μας. Πρόκειται για ένα δίκτυο που ενοποιεί όλους τους χώρους που μείζωνος ενδιαφέροντος στην πόλη μας. Ιστορικά μνημεία, αρχαιολογικούς χώρους, αθλητικά κέντρα, νοσοκομεία, περιβαλλοντικούς προορισμούς και διασκέδαση. Για το σχεδιασμό ποδηλατόδρομων στο Χαϊδάρι λήφθηκαν υπόψη 2 σημαντικές παράμετροι. Πρώτον, οι 2 μεγάλοι οδικοί άξονες, ο Λεωφόρος Αθηνών και η Ιερά Οδός, που διαιρούν την πόλη μας σε 2 τμήματα. Δεύτερον, η υψομετρική διαφορά στο κεντρικό Χαϊδάρι λόγω της προφίλ υγεία και στο δάσος με το άνω δάσος. Ας εξετάσουμε αναλυτικά το προτινόμενο δίκτυο ποδηλατόδρομων και τα πιο ενδιαφέροντα σημεία τους. Σταθμός μετρό Αγία Μαρίνα, Δαφνή, μέσω Ιεράς Οδού. Ευρήματα αρχαίας Ιεράς Οδού, δρομοκαΐτιο, γήπεδο Σιδηρόπουλου, Διομήδιος κήπος, Αθλοπαιδιές, Βυζαντινή Μονή Δαφνίου. Δαφνή, Παλατάκι, μέσω Λεωφόρου Αθηνών. Αθλοπαιδιές, Κολυμβητήριο, Ιστορικός Πύργος. Παλατάκι, δρομοκαΐτιο, μέσω Στρατάρχου Καραϊσκάκη. Δημαρχείο, Εμπορικό Κέντρο, Τράπεζες, Καφετέριες. Παλατάκι, ΕΠΑΛ, μέσω Φαβιέρου Ιωαννίνων. Αστυνομία, ΕΟΠΗ. ΕΠΑΛ, Αθλητικό Κέντρο, μέσω Ρήμινη, Πλουτάρχου και Μπουμπουλίνας. Αττικό Νοσοκομείο, Μπλοκ 15, Πάρκο Ιστορικής Μνήμης, Υπαίθριο Θέατρο, 6ο Γυμνάσιο. Αθλητικό Κέντρο, είσοδος δάσους, μέσω Ηρώων Πολυτεχνείου. 1ο και 8ο Δημοτικό. Καφετέριες. Είσοδος δάσους, Άλσος Δαφνίου. Μέσω Λεωφόρου Αθηνών Βουλγαροκτώνου. Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Αθηνών. Τέλος, μέσω Παπανδρέου και Κύπρου συνδέεται το δάσος με τα κουνέλια και την Ιερά Οδό.
Το υπόλοιπο Χαϊδάρι δεν μπορεί να προσεγγιστεί με ποδηλατόδρομους λόγω της εχθρικής Αθηνών κορύφου. Γιώργο, στην πόλη μας δεν υπάρχουν ποδηλατόδρομοι. Σε τι ποσοστό οι χαϊδαριώτες χρησιμοποιούν το ποδήλατο ως μέσο μετακίνησης? Καθημερινά εξαιρετικά χαμηλό ποσοστό. Ας δούμε τι έδειξε η έρευνα για τη σχέση των κατοίκων του Χαϊδαρίου με το ποδήλατο. Οι συνδημότες μας δεν συνηθίζουν να χρησιμοποιούν το ποδήλατο για τις μετακινήσεις τους. Μόνο το 10% το χρησιμοποιεί καθημερινά, ενώ 1 στους 4 συχνά. Το 60% χρησιμοποιεί το ποδήλατο για κοντινές αποστάσεις έως 5 χιλιόμετρα, ενώ μόνο το 10% για αποστάσεις μεγαλύτερες των 10 χιλιόμετρων. Οι μισοί περίπου γονείς δεν εμπιστεύονται τη μετακίνηση του παιδιού τους με το ποδήλατο στην πόλη μας, ενώ 1 στους 4 θα συμφωνούσε αν υπήρχε ποδηλατόδρομος. Το 62% πιστεύει ότι οι ποδηλατόδρομοι θα προέτρεπαν τον κόσμο να μετακινείται με το ποδήλατο. Περίπου 1 στους 4 δεν χρησιμοποιεί κανένα μέτρο ασφάλειας όταν χρησιμοποιεί ποδήλατο. Περίπου 1 στους 3 αρκείται στους ανακλαστήρες των τροχών για τη βραδινή προστασία του, ενώ μόνο 1 στους 5 φοράει κράνος. Οι μισοί περίπου μαθητές θα χρησιμοποιήσουν το ποδήλατο για να πάνε σχολείο αν υπήρχε ποδηλατόδρομος. Φίλες και φίλοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, ας κάνει ο καθένας μας ένα βήμα για να γίνει η πόλη μας πιο φιλική προς πολίτες. Γιατί είναι στη φύση μας να ζούμε και να βρούμε οικολογικά. Fly.